Δόθηκαν ασθενείς του Εύρου και μάλιστα σε ένα μήκος τα 500 μέτρα. Από το σημείο που βρίσκεται το Τελωνείο έχουν απλωθεί οι ομάδες μεταναστών κατά μήκος του πράχτη και εκτοξεύουν πέτρες, σύλλα και χημικά. Λίγο είδαμε τα δύο τελευταία να πέφτουν από την τουρκική πλευρά προς την ελληνική, προς τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις. Στις ελληνικές δυνάμεις αστυνομίας. Βλέπετε αυτή τη στιγμή ότι πηγαίνουν και στρατιώτες προς εκείνο το σημείο. Έχουν απλωθεί οι ελληνικές δυνάμεις σε όλο το φράχτη και προσπαθούν να τους απομακρύνουν, να τους εμποδίσουν να εισέλθουν σε ελληνικό έδαφος. Η κατάσταση εδώ και μια ώρα περίπου είναι σαν όπως τη βλέπετε. Χημικά δακρυγόνα να εκτοξεύονται από την απέναντι πλευρά προς την ελληνική και τους Έλληνες να προσπαθούν να αποθήσουν, να εμποδίσουν τους μετανάστες που βρίσκονται σε εκείνο το σημείο για να μπουν στο ελληνικό έδαφος. Δεξιά, στα 500 μέτρα περίπου από απόσταση από το Τελωνείο, βρίσκεται μια κλούβα, μια δημιουργία των ΜΑΤ και έχουν απλωθεί όλες οι ελληνικές δυνάμεις κατά μήκος του φράχτη σε μια προσπάθεια να μην μπει κανένα στο ελληνικό έδαφος. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, ξαναέχουμε μια κατάσταση η οποία είναι εξαιρετικά τεταμένη και επικίνδυνη μαζί. Κατά κύματα εκδηλώνεται αυτή η απειλή, αυτή η ασύμμετρη απειλή από την πλευρά της Άγκυρας. Είναι κρίσιμο και λέει και πολλά ότι όλο αυτό γίνεται την επομένη που ήρθαν εδώ οι κορυφές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την παραμονή του ραντεβού του κυρίου Πούτιν με τον Ερντογάν μαζί με τον Πούτιν στην Μόσχα. Και ενώ η Ρωσία κατηγορεί τον Ερντογάν ότι τα έχει βρει με τους τρομοκράτες στην περιοχή της Συρίας και έχει ήδη τορπιλιστεί και το κλίμα του αυριανού ραντεβού. Δεν ξέρω αν έχουμε τη Μαρία τη Ζαχαράκη.